Κάτω Παύλο 7733 και μαζί μου η Nina Threads Gaming. η Nina Threads Gaming. Σας το είχα πει ότι θα κάνω βίντεο και δείτε και τα δικά της τα βίντεο. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα παίξουμε μία μέρα στο κάμπ. Ωραία. Εδώ πέρα έχουμε και νεροτσουλήθρα, έχουμε και πλοίο και μια χαρά. Με τι ξεκινάμε? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το να αφήσουμε τα πράγματά μας σαν δύο φίλοι στο κάμπ. Ωραία, πάμε μέσα. Εγώ θέλω κατευθείαν να κολυμπήσω. Εγώ θέλω πάνω νεροτσουλήθρα. Ναι, θα ντυθώ. Να βάλουμε μαγιό. Ναι, πάμε. Λοιπόν, μισό λεπτό. Μπικίνι. Να το. Έβαλε ένα μαγιού. Ναι, έβαλα μαγιό. Αχ, αυτά τα τούβλα μου το χαλάνε. Ναι. Κωνσταντίνα, τραβάω. Ναι, κι εγώ. Τι πράγμα εσύ? Λοιπόν, ντύθηκες? Σχεδόν. Οκ. Και το από κάτω στο μαγιό πώς το λέμε? Το από κάτω, μπικίνι κι αυτό, γράψω. Το ίδιο μας κάνει. Μπικίνι, μπικίνι. Ωραία, το έβαλα. Ξέρω. Ωραία, έβαλα. Κοίτα τι μαγιά φόρεσα. Φοράς πολύ ωραία μαγιά. Εγώ γιατί φοράω κάτι χάλια? Εγώ θα φορέσω αυτό. Ωραία, πάμε. Μου αρέσει πολύ το γαλάζιο. Πάμε. Πώς ανεβαίνουμε? Να ανέβουμε ανάποδα. Εδώ δεν χρειάζεται να προχωράς, πάει μόνο του. Α. Ουπ. Ωραία, ξεκίνα. Υπάρχει να το κάνουμε μοβ. Ναι, πάμε, έλα. Πλάκα. Τώρα τι λες να πάμε μια βαρκάδα? Κωνσταντίνα. Ναι. Πάρε τη βάρκα σου. Την πήρα, μπες κι εσύ. Περίμενε τώρα. Φεύγει η βάρκα, πρέπει να μπεις κι εσύ. Στη δική μου βάρκα μπες. Τώρα θα βγω. Λίγο πιο εδώ. Λίγο πιο εδώ. Λίγο πιο εδώ. Εγώ. Όχι. Μα δεν μπορώ να κουνιέται τη βάρκα, κάτσε έρχομαι. Αυτό δεν γίνεται να το βάλεις και να το οδηγήσεις μέσα εκεί. Γίνεται, από πότε γίνεται? Πάμε εδώ, πάμε. Το πλοίο. Α, δεν είναι. Τι λες να δείξουμε στα παιδιά ένα μυστικό? Ναι, Που τι? το γνωρίζω. Τι? Λοιπόν, έλα εδώ. Εδώ είναι. Λοιπόν, πάμε εκεί απέναντι στο καταράχτη. Πού? Α, Εδώ, πηγαίνω. λοιπόν, πάμε στον καταράχτη. Εδώ. Παιδιά, κάναμε πρόσφατα ένα καινούριο βίντεο με την Sweeter. Ναι. Είμαστε, που λέγεται, είμαστε πλούσιοι στο Δουσίδαν. Έλα απέναντι. Ναι, να πάτε να το δείτε. Το κανάλι μου είναι και θα ανεβεί
και στη Twitter. Ναι. Λοιπόν, ποιο είναι το μυστικό? Πάρε αυτό εδώ. Φαναράκια. Ναι. Περίμενε. Κάπου είμαι, αλλά δεν ξέρω πού. Έχω χαθεί. Πού είσαι? Χάθηκα. Δεν Εγώ βλέπω εδώ τίποτα. είμαι. Εσύ που είσαι? Πού είσαι? Ναι, εσύ. Δεν ξέρω. Πού είσαι? Εδώ είμαι, εκεί που με είδες. Εδώ, έχεις δει από κάτω. Ναι, έχω κολλήσει. Κάτσε. Λοιπόν, έρχομαι στο lake. Πού? Πάω στο πλοίο. Αχ, βγήκα έξω. Έλα στην έξοδο της σπηλιάς. Ναι. Δεν θα μας έδειχνες ένα μυστικό? Ναι, αλλά κόλλησα. Λοιπόν, άμα θέλετε να κάνετε συλλογή από κρυστάλλους και να ανακαλύψετε μυστικά, ο ένας κρυστάλλος είναι εκεί. Επίσης, άμα έρθετε από εδώ και ανεβείτε πάνω στη ρενοτσουλήθρα, υπάρχουν εδώ πέρα κάτι κάγκελα. Κωνσταντίνα, πού είσαι? Ανέβα στην νεροτσουλήθρα. Έλα, εδώ πήρα, δεξιά. Μπράβο. Και πάμε εδώ πέρα στα κάγκελα. Γιατί πήδηξα, δεν ξέρω. Λοιπόν, εδώ πέρα στα κάγκελα, που για κάποιο λόγο είναι καλοκαίρι και είναι χιονισμένο εδώ πάνω. Ναι. Έχουμε εδώ πέρα Θοδωρή και παιδιά. Γεια Σοφία. Γεια σου, Θοδωρή. Παιδιά και Χαριάκη. Θοδωρή, παιδιά σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Α, και ο Θοδωρής, γεια σας. Ναι. Κωνσταντίνα, Ναι, βλέπουμε όλη την πόλη από ψηλά. το ξέρω. Ανέβα πάνω εδώ. Πού? Γιατί πέρασα από τα παραμυστηράκια. Τέλειο. Πάμε εδώ να πηδήξουμε στη... Έχει τέλεια θέα. Πάμε στον αδελφό μου που είναι στην Ιερουσαλήμ. Πού είσαι, Κωνσταντίνα? Έχω χαθεί. Συνέχεια περπατάω με αυτό το σκηνή και δεν ξέρω πού είμαι. Θοδωρή, έχεις μπει μαζί μου? Ναι. Τότε πού είσαι? Είμαι στην Ιερουσαλήμ είσαι. Θέλω να γυρίσω πίσω. Μπες μαζί μου, Θοδωρή. Βγες και ξαναμπες μαζί μου στο Brookhaven. Δεν έχεις μπει μαζί μου. Κωνσταντίνα, μπορώ να γυρίσω πίσω? Πού είσαι τώρα, δεν ξέρω. Άμα θα σου έλεγα Άμα θα σου έλεγα. Εγώ ξέρω, νομίζεις? Εντάξει, τότε... Όχι, βρήκα. Θα πάρω Θα προσπαθήσω να κάνω 360. Θα μου πεις λίγο που είσαι? Εγώ στη βάρκα είμαι. Σε ποια βάρκα? Λοιπόν, εγώ είμαι στο lake. Στο lake? Ναι, ένα λεπτό. Σε βάζω στη στήγαση να μας πει ένα για το ερασμάκι μας. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα μας έβαλε σε σίγαση, όμως δεν πειράζει, γιατί μας έβαλε σε σίγαση για να μας πει ένα για το ερασμάκι. Ναι, η ερασμιά. Τουμ σαγούρ. Είπε γεια στο βίντεο η Sweet, λέω το ερασμάκι. Πού είναι, πότε είπε? Παίζει μαζί με τον αδελφό μου. Εσύ που είσαι και ο αδελφός σου και για το ερασμάκι? Στη βάρκα είμαι, ο αδελφός μου δεν έχει μπει μαζί μου.
Σε ποια βάρκα, καλέ? Στη βάρκα, στη λίμνη. Στη λίμνη, μάλιστα. Τώρα κατάλαβα. Λοιπόν, πέσει από εκεί. Πάτε το τζαμ. Πέσει από εκεί. Έχω πέσει, καλέ, έχω πέσει. Ωραία, πήγαινε στο Homecams. What? Στο Homecams. Θα πάω σε αυτό το νησάκι. Ναι, έλα στο νησάκι. Πήγαινε στο σπίτι της λίμνης. Ναι. Πού είσαι, Θοδωρή? Ποιο χαρχαριάκι? Δεν σε βλέπω, δεν έχεις δει μαζί μου. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, Ήρθα, αλλά δεν είσαι. στη λίμνη είμαι. Σε ποια λίμνη, καλέ? Με τη βάρκα σου. Με τη δικιά μου. Με τη δική σου, ναι, αυτό Το παπί. Ναι, το... Λοιπόν, άκου, βλέπεις έναν κόκκινο στάβλο? Α, ναι, ήθελα να σε πάρω. Ναι, και οι δύο εκεί θα πάμε, στον κόκκινο. Έρχομαι, γιατί πέρασε η ώρα και πρέπει να κοιμηθούμε κιόλας. Ναι. Κάτσε. Α, πού είσαι? Ψάχνω το κόκκινο. Ψάχνω το στάβλο. Όχι, εγώ ακόμα δεν έχω... Πρέπει να μπεις μαζί μας. Κωνσταντίνα, εγώ ακόμα δεν έχω φτάσει στο στάβλο. Αλήθεια. Ναι, τώρα έρχομαι, εδώ είμαι. Ναι, εγώ ψάχνω το στάβλο και δεν τον βρίσκω. Α, το στάβλο ψάχνεις. Ναι, το στάβλο ψάχνω. Έρχομαι να σε πάρω όμως. Μπορείς να το βρεις από τα σπίτια μέσα. Ήρθα. Να σε! Γεια. Γεια, Κωνσταντίνα, σε βρήκα. Έλα σε πάρω αγκαλιά λίγο. Έλα. Λοιπόν, ανέβα. Ναι. Και κατευθείαν θα πάω στη λίμνη. Κατευθείαν. Α, μπήκε και ο αδελφός μου. Κάτσε λίγο. Να κάνουμε... Λοιπόν, θα σε πάω σε ένα στη λίμνη. Κάνω ρυσπό να πάω στον αδελφό μου να τον φέρω. Θα σε πάρω, Θοδωρή, έρχομαι. Ωραία, εσύ έλα εδώ. Έρχομαι, Θοδωρή, έρχομαι. Ναι, όχι ακόμα. Λοιπόν, εγώ έκανα ρυσπό. Να φέρω τον αδελφό μου. Θοδωρή, μην ακίνητος, πίσω σου είμαι. Λοιπόν, Θοδωρή. μέχρι να έρθει, παιδιά, μέχρι να έρθει η Κωνσταντίνα, εγώ θα πάω στη βάρκα. Θοδωρή, πάτα το τσεκ. Ωραία βάρκα. Πάτα το τσεκ. Πολύ ωραία βάρκα. Θα το πατήσεις το τσεκ, Θοδωρή. Εγώ έχω και τον κρίσταλο. Και εγώ έχω και το κρίσταλο. Θοδωρή, έλα στη λίμνη. Είμαι εκεί στο βίντεο. Ακόμα μιλάω, δεν τον βρίσκω. Νάτος, Θοδωρή, μην ακίνητος. Εγώ να ξέρεις. Βρήκα το ερασμάκι. Τη φραουλίτσα. Να με, παιδιά, δείτε ωραία θέα που έχουμε. Πολύ ωραία θέα. Θα τους πω... Ναι. Θα τους πω να έρθουνε... Εκεί που μ' άφησες. Λίμνη. Ελάτε λίμνη. Πού είσαι, να είσαι? Το καρχαριάκι ποιο είναι? Λοιπόν, κάτσε να τους πάρω σε ένα καρότσι. Να ξέρεις, είναι εδώ ένα καρχαριάκι. Πού είναι, μαζί σου? Ένα καρχαριάκι. Ο αδερφός μου είναι, πάτον. Να μην χαθεί πάλι, σε παρακαλώ πάτον να κάνει να χαθεί πάλι. Θοδωρή. Ο Θοδωρής είναι. Το ξέρω. Έρχομαι μαζί με
με παρέιτσα. Πού είναι ο Θοδωρή, έλα πάνω μου. Θα πω στην Ερεσμία ότι βγάζουμε βίντεο. Καλά. Ο Θοδωρής μου πήρε τη βάρκα και τρέχει στο άγνωστο. Κωνσταντίνα! Τι έγινε, ήρθα. Τρέχει ο Θοδωρής, χάθηκε. Ανάτος. Πού είναι? Κάνουμε βίντεο, λέω, στην Ερεσμία. Εγώ θα πνιγώ τόσες ώρες που είμαι μέσα στη θάλασσα. Έλα. Τόσες ώρες λέω που είμαι στη θάλασσα θα πνιγώ. Κάτσε που ξαναβάζω σε σίγα. Λοιπόν, εδώ είμαστε, παιδιά. Εδώ πέρα είναι η Κωνσταντίνα, το Ερασμάκι και ο Θοδωρής. Έχουμε μαζευτεί εδώ στο πλοίο. Και μόλις τώρα ο Θοδωρής πήγε σε αυτό που οδηγάμε. Μάλιστα. Και μην πείτε κάτι για το Θοδωρή, είναι μικρούλης, γι' αυτό έχει κοριτσίστικο σκι. Όπα, με πήρε καλά. Θοδωρή. Τα κορίτσια δεν μας τα λένε καλά. Όχι, ο Θοδωρής έριξε βόμβα. Λοιπόν, θα της γράψω της Κωνσταντίνας. Βγάλε τη σίγαση. Βγάλε τη σίγαση. Τη σίγαση, ναι. Βγάλε τη σίγαση. Ναι, Κωνσταντίνα, βγάλε τη σίγαση. Τουμ, σαχούρ, σαχούρ, μπιμ, μπιμ. Λοιπόν, έλα. Βγάλ' την, ναι. Κωνσταντίνα, άμα με ακούς. Λοιπόν. Δεν σήκα σε σίγαση. Δεν σήκα σε σίγαση, με έπαιρνε το Ερασμάκι. Θα το δεις στο κανάλι μου. Ωραία, τι έγινε. Ναι. Πρέπει να είναι το πιο τρελό βίντεο που έχουμε βγάλει ποτέ. Ναι. Δεν ξέρουμε τι είναι ο αδελφός μου, η Ερασμία. Εγώ είμαι η Κωνσταντίνα. Δεν νομίζω να το ξέρατε κιόλας. Εγώ είμαι το Ριάκι. Έπεσες μέσα μόνη σου. Θοδωρή, γεια. Κάνω ελεύθερη πτώση από το πλοίο. Πάμε να κάνουμε ελεύθερη πτώση. Θέλω να πάω να κάνω ελεύθερη πτώση από εδώ. Πάμε να κάνουμε. Λοιπόν. Ελάτε στην πίσω μεριά να κάνουμε. Λοιπόν, ελάτε εδώ πάνω. Το βιντεάκι έχει πάει 17 λεπτά, κοντά μισή ώρα. Ωραία. Πέσε, πέσε. Ουι. Μια χαρά. Ναι. Ωραία, ελεύθερη πτώση. Ωραία. Να κοιμηθούμε μέσα στο πλοίο. Αχα. Πού έχει κρεβάτια? Κάτω. Να τα βρήκα. Λοιπόν, παίρνω το πάνω. Ελάτε να χαιρετήσουμε το βίντεο. Ναι. Ελάτε. Έλα. Λοιπόν, να το χαιρετήσουμε πρώτα στο δικό μου. Ναι. Ωραία. 3, 2, 1. Γεια σας, παιδιά. Αυτό το βίντεο τελείωσε. Ελπίζω να περάσετε καλά. Τρελαθήκαμε λίγο. Θα ανέβει και περίπου το ίδιο στο κανάλι της Κωνσταντίνας. Κωνσταντίνα. Ναι, συμφωνώ. Πες γεια. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας.